Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε, κυρίες και κύριοι, το μάθημα της σχεσιακής άλγεβρας. Θα προχωρήσουμε λίγο παρακάτω σήμερα. Θα μιλήσουμε καταρχήν για τα είδη των συζεύξεων. Η σύζευξη είναι μια πάρα πολύ βασική πράξη στο σχεσιακό μοντέλο. Μπορούμε να πούμε ότι μιλάμε και για την καρδιά του σχεσιακού μοντέλου και της σχεσιακής άλγεβρας, αν μιλάμε για συζεύξεις. Θα δούμε μόνο μερικά από τα είδη συζεύξεων. Υπάρχουν αρκετά περισσότερα από αυτά που θα προλάβουμε να αναλύσουμε εμείς στο μάθημα. Τόσο μέσα από τη βιβλιογραφία, όσο μέσα και από κάποιες ασκήσεις θα χρειαστεί να μελετήσετε και 2-3 περισσότερα πράγματα. Τα πιο βασικά όμως είδη συζεύξεων είναι η φυσική σύζευξη, η θήτα σύζευξη και τα δύο είδη των εξωτερικών συζεύξεων, τα τρία είδη των εξωτερικών συζεύξεων, η πλήρης εξωτερική σύζευξη, η αριστερή εξωτερική σύζευξη και η δεξιά εξωτερική σύζευξη. Στη συνέχεια θα δούμε τις πράξεις της διαίρεσης, της συναρτήσης, ομαδοποίησης και συνάθρησης και τέλος θα μιλήσουμε και για την ενημέρωση των βάσεων δεδομένων, πώς δηλαδή τροποποιούμε το περιεχόμενο μιας βάσης δεδομένων, εισάγοντας πλειάδες, διαγράφοντας πλειάδες, τροποποιώντας το περιεχόμενο των πλειάδων που ήδη υπάρχουν μέσα σε μια βάση δεδομένων. Πάμε, κυρίες και κύριοι, να δούμε την πιο βασική πράξη που σχετίζεται με τη συζεύξη, τη φυσική σύζευξη. Η φυσική σύζευξη ανάμεσα σε δύο σχέσεις R και S, οι οποίες για λόγους ευκολίας θα υποθέσουμε ότι έχουν σχήμα χ,ψ η R και ψ,ζ η S, είναι μία νέα σχέση η οποία έχει σχήμα την ένωση των σχημάτων R και S, δηλαδή τούτο εδώ, το χ,ψ,ζ. Προσέξτε ότι το γνώρισμα ψ εμφανίζεται μόνο μία φορά στο σχήμα της παραγόμενης σχέσης και εκείνες τις πλειάδες, κυρίες και κύριοι, τέτοιες ώστε που να προκύπτουν μέσα από τις αρχικές σχέσεις, από τον αρχικό κορμό, δηλαδή της R και S, έτσι ώστε η προβολή της ταφ πάνω στο R να μας δίνει τον αρχικό κορμό U και η προβολή του ταφ πάνω στον σχήμα S, πάνω δηλαδή στα γνωρίσματα της σχέσης S, να μας δίνει τον αρχικό κορμό V που ανήκει στην S. Με λίγα λόγια, πρόκειται για έναν συνδυασμό πλειάδων από τις δύο σχέσεις, όχι όμως τόσο πολύ μεγάλο όπως είναι το καρτεσιανό γινόμενο. Η σύζευξη, κυρίες και κύριοι, η φυσική σύζευξη, συμβολίζεται με τούτο εδώ το σχήμα, που είναι δύο τρίγωνα ενωμένα στην κορυφή τους, ή με τον αγγλικό όρο natural join ή πιο απλά join. Όταν γράφουμε λοιπόν R join S, δεν εννοούμε κάποια άλλη σύζευξη από αυτές που θα δούμε παρακάτω στο μάθημα, αλλά την φυσική σύζευξη. Θα καταλάβουμε λίγο έτσι καλύτερα τον ορισμό με κάποιο παράδειγμα. Ας δούμε λοιπόν τις γνωστές μας μικρές σχέσεις R και S από τα προηγούμενα παραδείγματα του καρτεσιανού γινωμένου. Η φυσική του σύζευξη, κυρίες και κύριοι, R σύζευξη S, δίνει αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Αυτό που θέλω να προσέξετε είναι καταρχήν το εξής, ότι το γνώρισμα C, αν τα καταφέρουμε να το βάλουμε μέσα σε ένα κόκκινο κυκλάκι, είναι κοινό. Υπάρχει δηλαδή και εδώ και εδώ. Αυτό το κοινό γνώρισμα είναι που κάνει την φυσική σύζευξη να δουλεύει. Χωρίς κοινά γνωρίσματα ανάμεσα σε δύο σχέσεις δεν μπορούμε να κάνουμε φυσική σύζευξη, κυρίες και κύριοι. Τώρα, οι πλειάδες που μπαίνουν στις σχέσεις αυτές, στην παραγόμενη σχέση, συγγνώμη, προέρχονται μέσα από... Εδώ δεν έκανα σωστά, συγγνώμη λίγο. Συγγνώμη. Αυτό είναι το κοινό γνώρισμα. Γιατί... Τώρα είμαστε σωστοί, εντάξει. Το C είναι το κοινό γνώρισμα και όχι το B. Τώρα, οι πλειάδες που μπαίνουν στο αποτέλεσμα, κυρίες και κύριοι, προέρχονται από εκείνες τους συνδυασμούς πλειάδων, όπου οι τιμές ανάμεσα σε αυτό το C και σε αυτό το C ταυτίζονται. Δείτε λίγο πώς γίνεται. Αν πούμε για παράδειγμα ότι το 10, όχι για παράδειγμα, το 10, αυτή η τιμή εδώ 10 στο γνώρισμα C της σχέσης R και αυτή η τιμή 10 στο γνώρισμα C της σχέσης S, μεταξύ τους ταυτίζονται. Αυτός εδώ ο συνδυασμός πλειάδων, κυρίες και κύριοι, που προέρχεται δηλαδή από
το 1B10 της σχέσης R και το 13 της σχέσης S θα μας δώσει μια νέα πλειάδα στο αποτέλεσμα της φυσικής σύζευξης. Προσέξτε ότι η τιμή 10, που είναι η ταυτιζόμενη τιμή ανάμεσα στις δύο σχέσεις, μπαίνει μόνο μία φορά στο αποτέλεσμα, γιατί ακριβώς το γνώρισμα C, το κοινό γνώρισμα των δύο σχέσεων R και S, υπάρχει στο αποτέλεσμα μόνο μία φορά. Δεν το γράφουμε δύο φορές στο αποτέλεσμα όπως το κάναμε στο καρτεσιανό γινόμενο. Αντίστοιχα, κυρίες και κύριοι, οι υπόλοιπες πλειάδες της R φυσικής σύζευξης S προέρχονται από τις ταυτιζόμενες τιμές, όπως είναι εδώ στο 20, στην πρώτη σχέση στην R, με αυτό εδώ το 20 και με αυτό εδώ το 20, τις σχέσεις S, και μας δίνουν δύο νέες πλειάδες, έτσι ακριβώς όπως κάναμε και πριν. Θέλω να σας πω ότι δεν είναι καθόλου απαραίτητο να πούμε ότι μία πλειάδα θα έχει μια ταυτιζόμενη τιμή με μία άλλη πλειάδα, τουλάχιστον όσον αφορά το ένα κοινό τους γνώρισμα. Μπορεί να υπάρχουν περισσότερες κοινές πλειάδες, όπως εδώ για παράδειγμα μία πλειάδα της R συσχετίζεται με δύο πλειάδες της σχέσης S. Ή για παράδειγμα τούτε εδώ η πλειάδα που έχει την τιμή 30 στο γνώρισμα C δεν έχει καμία αντίστοιχη πλειάδα στην σχέση R. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή όλες οι πλειάδες να συσχετίζονται και δεν είναι καθόλου απαραίτητο αν υπάρχει συσχέτιση ανάμεσα σε μία πλειάδα να μην υπάρχει σε μία δεύτερη, σε μία τρίτη, σε μία έτσι τέταρτη. Εξαρτάται από περίπτωση σε περίπτωση. Αυτό που μας ενδιαφέρει πάντως σε αυτό το σημείο να καταλάβουμε, και νομίζω είναι εύκολο κατανοητό από αυτό το σχήμα, είναι ότι στο αποτέλεσμα της φυσικής σύζευξης υπησέρχονται εκείνοι οι συνδυασμοί των πλειάδων, όπου οι τιμές στο κοινό γνώρισμα, που εδώ τυχαίνει να είναι το γνώρισμα C, ταυτίζονται. Αυτό το 10 με αυτό το 10, αυτό το 20 με αυτό το 20 ή με αυτό το 20. Μπορούμε να δούμε ένα επίσης ακόμα παράδειγμα της φυσικής σύζευξης, κυρίες και κύριοι, ως εξής. Εδώ θεωρούμε ότι έχουμε δύο σχέσεις. Τη μία σχέση την ονομάζουμε departments, είναι τούτη εδώ, πάνω αριστερά στον πίνακα, έτσι όπως τον βλέπετε. Και τη σχέση employees, πάνω δεξιά στον πίνακα. Τα τμήματα, το departments, είναι μια σχέση που περιγράφει τμήματα στα οποία χωρίζεται η διοίκηση μιας εταιρείας. Εδώ λέμε ότι το τμήμα 1 λέγεται τμήμα μελετών, το τμήμα 2 λέγεται λογιστήριο και το τμήμα 3 λέγεται διαφήμιση. Οι υπάλληλοι που εργάζονται σε αυτή την εταιρεία τοποθετούνται σε κάποια από αυτά τα τμήματα ανάλογα με την ειδικότητά τους και τον τομέα εργασίας τους. Για παράδειγμα, θεωρούμε ότι ο υπάλληλος που έχει κωδικό το 102 και λέγεται Αποστολάκης εργάζεται στο τμήμα 2. Αυτό εδώ το 2, κυρίες και κύριοι, ταυτίζεται με αυτό το 2 εδώ. Επομένως, μπορούμε να πούμε με ασφάλεια, σύμφωνα με το σχεσιακό μοντέλο, ότι ο κύριος Αποστολάκης εργάζεται στο λογιστήριο αυτής της επιχείρησης. Ή, για παράδειγμα, αν πάμε εδώ στον Δημητράκη που είναι στο 3, αυτό εδώ το 3 ταυτίζεται με αυτό εδώ το 3, στο κάναμε εδώ βέλος αντί για κυκλάκι, και επίσης εδώ με ασφάλεια μπορούμε να πούμε ότι ο Δημητράκης εργάζεται με κωδικό 432, εργάζεται στο τμήμα διαφήμισης της εταιρείας. Τέτοιες ταυτόσιμες τιμές ανάμεσα σε γνωρίσματα δύο σχέσεων είναι αυτό που κατά βάση έχουμε περιγράψει στο σχεσιακό μοντέλο ως ξένο κλειδί και είναι αυτός βασικά ο λόγος και που χρησιμοποιούμε τέτοια πεδία. Σε αυτήν εδώ την περίπτωση δηλαδή λέμε ότι πρωτεύον κλειδί της σχέσης departments είναι το DEP-ID, αλλά το DEP-ID εμφανίζεται και στη σχέση employees. Σε αυτή τη σχέση είναι ξένο κλειδί, το έχουμε πάρει δηλαδή από το departments, και αυτό που βλέπουμε στον πίνακα δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα κλασικό παράδειγμα της συσχέτισης ένα προς πολλά, με την έννοια ότι ένα τμήμα απασχολεί πολλούς υπαλλήλους. Με λίγα λόγια, οι τιμές του πρωτεύοντος κλειδιού στη σχέση departments εμφανίζεται πολλές φορές ως πάλι DEP-ID, αλλά ως ξένο κλειδί και έχει μάλιστα πολλαπλές τιμές στη σχέση employees. Εδώ αυτό το DEP-ID είναι πρωτεύον κλειδί, εδώ είναι ξένο κλειδί. Η φυσική σύζευξη τώρα ανάμεσα σε αυτές τις δύο σχέσεις, στο departments και στο employees, το αποτέλεσμα της οποίας φαίνεται στο κάτω μέρος του πίνακα, εδώ δηλαδή, είναι μια σχέση που έχει ως επικεφαλίδα
την ένωση των σχημάτων, των επικεφαλίδων, αν θέλετε, των σχέσεων departments και employees, όλα τα πεδία που εμφανίζονται είτε εδώ, το DEP ID, το DEP name, το EMP ID και το EMP name και τα 4 δηλαδή γνωρίσματα. Προσέξτε επίσης ότι το DEP ID δεν εμφανίζεται δεύτερη φορά, κάτι που θα συνέβη αν είχαμε καρτεσιανό γινόμενο, παρά μόνο μία. Εφόσον υπάρχει δηλαδή εδώ, δεν θα το ξαναγράψουμε δεύτερη φορά, δεν θα βάλουμε στο αποτέλεσμα 2 φορές το DEP ID στη φυσική σύζευξη. Και οι πλειάδες σχηματίζονται με τέτοιο τρόπο, ώστε το κοινό πεδίο να έχει ταυτόσιμες τιμές. Δηλαδή, θα βάλουμε για παράδειγμα εδώ στο 1, που είναι το τμήμα μελετών, τους κυρίους Βασιλάκη και Κωστάκη, γιατί ακριβώς αυτό το 1 ταυτίζεται με αυτό το 1 και αυτό το 1. Δεν θα βάλουμε το Χριστάκη μόνο στο 2, θα τον βάλουμε όμως στο λογιστήριο μαζί με τον Αποστολάκη, έτσι όπως τον έχουμε γράψει εδώ, και το καθεξής. Αυτό λοιπόν, σας το ξαναλέω, είναι ένα κλασικό παράδειγμα φυσικής σύζευξης ανάμεσα σε δύο σχέσεις και μάλιστα φυσικής σύζευξης που σύμφωνα με το σχεσιακό μοντέλο συσχετίζονται μεταξύ τους αυτές οι δύο σχέσεις με λόγο πληθυκότητας 1 προς πολλά. Νομίζω είναι απλό να το καταλάβουμε όλοι. Ένα τμήμα μιας επιχείρησης μπορεί να απασχολεί πολλούς υπαλλήλους ή, αν το θέλετε διαφορετικά, πολλοί υπάλληλοι μπορούν να απασχολούνται στο ίδιο τμήμα. Πολλοί μπορεί να υπάρχουν στο τμήμα μελετών, στο τμήμα του λογιστηρίου και στο τμήμα διαφήμισης. Σας υπενθυμίζω επίσης ότι είναι πιθανό κάποιος να μην υπάρχει, για παράδειγμα, κανείς υπάλληλος στο τμήμα διαφήμισης, στο 3 δηλαδή εδώ, ενώ υπάρχει μια τιμή στο πρωτεύον κλειδί, ας καθαρίσουμε λίγο την οθόνη να σας το πω καλύτερα, μπορεί να υπάρχει κάποια τιμή στο departments χωρίς να υπάρχει κάποια αντίστοιχη στο employees. Αν όμως μιλήσουμε για την σχέση πρωτεύοντος και ξένου κλειδιού, σύμφωνα με τον κανόνα της ακεραιότητας των αναφορών, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε τιμές εδώ στο ξένο κλειδί που δεν υπάρχουν στο departments που είναι το πρωτεύον κλειδί. Επίσης, σύμφωνα με την φυσική σύζευξη, δεν είναι δυνατόν να ταιριαστούν πλειάδες από το departments και το employees, όπου το κοινό πεδίο DEP ID δεν ταυτίζεται. Με τη φυσική σύζευξη, για παράδειγμα, δεν μπορούμε να συσχετίσουμε το τμήμα μελετών με τον κύριο Αποστολάκη, ο οποίος εργάζεται στο DEP ID 2, παρά μόνο με εκείνους τους υπαλλήλους που στη στήλη, στο γνώρισμα, αν θέλετε, τις σχέσεις employees, οι τιμές ταυτίζονται. Αυτό το DEP ID, αν το κάνουμε εδώ έτσι, θα πρέπει να ταυτίζεται με αυτό εδώ και αυτό εδώ. Και το ίδιο βέβαια συμβαίνει και για όλα τα υπόλοιπα. Για όλα τις υπόλοιπες τιμές του DEP ID. Αυτή είναι, κυρίες και κύριοι, η φυσική σύζευξη.